τον Μπάρμπα να τραβήξει. Ποιο Μπάρμπα? Ο Μπάρμπας έχει πολλά. Έχει στο ίντερνετ 2 ταινίες. Την ώρα που ξυπνάει και την ώρα που τρώει. Θα δείτε κάτω μισό σκοτώσει. Η βιοπραγία θα καταγραφεί σε βίντεο, στο λέω από τώρα. Και την άλλη φορά το ίδιο μου έκανε και μου έκανε μια μαυρίλα στο στήθος. Υπάρχει κάποιος που θέλει ακόμα να σου κάνει μαυρίλες στο στήθος, οπότε γιατί... Πού είναι ο Μπάρμπας? Τι καλός που είναι με τα μικρά σκυλάκια. Ναι, είδες. Αυτό πρέπει να το δεις, να το δείξεις. Γιατί? Είναι καλός. Και τη γάτσα δεν τη στηράζει. Να δείξω το Ρεξ. Γιατί αυτό σκοπεύουμε να βρούμε σπίτι στο Ρεξ. Μπορεί κάποιος να τον θέλει. Να κάνει μια καλή πράξη. Να μεταφέρεις το Ρεξ με αεροπλάνο. Πόσα κιλά είναι? Δεν είναι εκεί το θέμα, είναι η διανοητική του κατάσταση. Ρεξ! Ρεξ! Γεια σας. Τελείως. Γεια σας. Χειρότερος από τη γιαγιά. Όχι ρε, το σκυλί είναι γέρικο, τι λες τώρα, είναι σαν να βάλεις την όλη να ταξιδέψει καλά Ρεξ! ή την Λάρα να ταξιδέψει. Ρεξ! Ρεξ. Ρεξάκι. Κάτσε κάτω. Όταν είναι κάτω και του φωνάξει ο Ρεξάκι και είναι χωμένος μέσα στο πτυχίο του που Λάρα. Λάρα, έλα μου. Πού είναι το κοπέλα μου? Πού είσαι καλή μου? Ποιος? Τη σκουντάει, τη τόνι. Βέβαια, γιατί εμάς μας αρέσουν οι μεγάλοι σκύλοι, μας αρέσουν εκείνα τα ψωριάρικα τα μικρά. Μπίγκι, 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 μπίγκι. Είδες πως έχει κρεμάσει εδώ το προγούλι. Πάκη, μην ξύνεσαι και νομίζει ο κόσμος ότι έχει ξύλους. Γεμάτο σκύλι. Γεμάτο τσιμπούρια ήταν κάποτε. Γιατί είναι εδώ το προγούλι του κρέμου. Ναι, πρόσεξε με τον ξεκουφάνει. Είναι ελαφρώς κουφός. Είναι ελαφρώς βλάκας. Μπόγκ. Ρεξάκι, άστινε. Ρεξάκι. Ρέξη. Ρε μανία με τις γυναίκες, ρε Ρεξ. Έχει μια μανία με τις μικρόσωμες, Ρέξη. Έλα. Να, κακομύρι. Κακομύρι. Τεκ, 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 τεκ. Τεκ, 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 τεκ. Μπουμπακλάς. Μπουμπάκι. Μπουμπάκι. Κύμα. Άμα στο κύμα. Τι κάνετε εκεί? Φάγατε το πασχαλινό σας?